Θα καλωσορίσουμε τον Ευρωβουλευτή, τον εξάρτητο Ευρωβουλευτή Κρήτονα Αρσένη. Καλή σας ημέρα, κύριε Αρσένη, τι κάνετε? Καλή σας ημέρα, μια χαρά. Σας ευχαριστούμε για την ανταπόκριση και θα πάμε αμέσως στο θέμα που απασχολεί. Είναι μια παράξενη μέρα σήμερα, κύριε Αρσένη. Είναι η μέρα όπου συζητείται στη Βουλή η ιδιωτικοποίηση του ΟΛΠ. Έχουμε απεργίες σε όλα τα λιμάνια της χώρας και ταυτόχρονα έχουμε σε πλήρη εξέλιξη. Αύριο έρχεται ο πρώτος όμιλος επενδυτών, του τέρα του κυρίου Κοπελούζου, στο αεροδρόμιο Χανίων, προκειμένου να το αγοράσει. Και θέλω να σταθούμε σε αυτό, γιατί και από τον κύριο Ρεβιζόπουλο αλλά και από τους εργαζόμενους της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας στα Χανιά, μάθαμε ότι ενδιαφερθήκατε για αυτήν την υπόθεση, για την ομιμότητα του όλου εγχειρήματος, αλλά και για το πολιτικό στίγμα που δίνει η εκχώρηση λιμανιών και αεροδρομίων, περιφερειακών αεροδρομίων, σε επενδυτές με ή χωρίς εισαγωγικά. Παρακαλώ. Ναι, πραγματικά βλέπουμε ακόμα ένα επεισόδιο αυτών των ακραίων και παράλογων ιδιωτικοποιήσεων. Αντίστοιχα είναι αυτά που βιώνει ο κόσμος της Θεσσαλονίκης, όχι και με το αεροδρόμιο, την ιδιωτικοποίηση του αεροδρομίου που έρχεται, αλλά και με το νερό, ένα θέμα που το έχουμε συζητήσει αρκετά. Η ίδια ιστορία με το αεροδρόμιο των Χανίων. Μια δημόσια υποδομή όπου επενδύονται αυτή τη στιγμή πολλά εκατομμύρια ευρωπαϊκών και δημόσιων πόρων για την επέκταση και τον συγχρονισμό του. Όπου έχουμε μια κερδοφόρα δημόσια επιχείρηση, αν θέλετε, με 10 εκατομμύρια κέρδος το 2012. Και αυτή την επιχείρηση προχωράμε για να ιδιωτικοποιηθεί. Υπάρχουν πάρα πολλές ενστάσεις εδώ πέρα, πέρα από την ουσία ότι αυτή η ιδιωτικοποίηση έχει αντίθετη, πραγματοποιείται με την κοινωνία ενάντια. Εδώ έχουν τοποθετηθεί, η περιφέρεια έχει τοποθετηθεί, νομίζω το κοινό αίσθημα στα Χανιά είναι ενάντια στις ιδιωτικοποιήσεις. Και την ίδια στιγμή έχουμε να επενδύονται δημόσιοι πόροι που αν ήταν ιδιωτικό το αεροδρόμιο δεν θα επενδύονταν και όμως θα συνεχίσουν αυτά τα έργα να υλοποιούνται και αφού ολοκληρωθεί αυτή η επιχειρούμενη ιδιωτικοποίηση. Και την ίδια στιγμή να πουλάμε μια δημόσια επιχείρηση η οποία προσφέρει τον κρατικό προπολογισμό, προσφέρει στο πολυδιαφημιζόμενο πρωτογενές πλεόνασμα πώς θα αντικατασταθούν αυτά τα έσοδα και στην επιδικοπές που θα χρειαστεί να γίνουν οι υπάλληλοι από την κυβέρνηση και ποιοι μισθοί και ποιες συντάξεις θα αποκούνε ξανά. Όλα αυτά συμβαίνουν την ώρα που έχουμε μία ανοιχτή, εν πάση περιπτώσει, αντιπαράθεση. Σκεφτείτε ότι στα Χανιά και ο Σύλλογος Γενών Ξενοδόχων, οι οποίοι άνθρωποι δεν εκπροσωπούν κάποιο κόμμα, κάνουν παρέμβαση για το θέμα, λένε ότι δεν πρέπει να ιδιωτικοποιηθεί, αλλά μπαίνει και ένα ζήτημα νομιμότητας. Υπάρχει κοινοτική οδηγία, έβαλε ο συνάδελφός μου Παντελής ο Γιαΐτσης στον αέρα προχθές, που λέει ότι όταν χρηματοδοτείται ένα έργο από ευρωπαϊκούς πόρους, ένα δημόσιο έργο δεν μπορεί να ιδιωτικοποιηθεί. Και επίσης, ακόμα και αν ολοκληρωθεί το έργο, που είναι τώρα σε εξέλιξη, για 5 χρόνια παραμένει στον φορέα διαχείρισής του, στο δημόσιο δηλαδή. Αν αυτό ισχύει, μπορεί να προχωρήσει σε μια τέτοια διάθεση αεροδρομίου η κυβέρνηση? Έτσι όπως είναι, όπως τα λέτε, κανονικά δεν θα έπρεπε να γίνει κάτι τέτοιο. Δεν ξέρετε, επειδή η Ευρωπαϊκή Επιτροπή συμμετέχει στην Τρόικα, καμιά φορά είναι Γιάννης Πίνει, Γιάννης Κερνάει και όλα αυτά μπορεί και να προσπερνούνται. Παρ' όλα αυτά, έτσι όπως τα λέτε, είναι κανονικά δεν θα πρέπει να μπορεί να γίνει αυτή η πώληση. Θέλω να επισημάνω όμως και ακόμα ένα στοιχείο που δεν έχει μπει στη δημόσια συζήτηση ακόμα στον αεροδρόμιο. Από τη στιγμή που θα υπάρχει ένα ιδιωτικό και ένα δημόσιο αεροδρόμιο σε πολύ κοντινή απόσταση, ιδιωτικό εφόσον σε σενάριο που υλοποιηθεί η επιθυμία της κυβέρνησης να πουλήσει το αεροδρόμιο του Χανίου και το δημόσιο όντας το γειτονικό αεροδρόμιο του Ηρακλείου ή άλλα αεροδρόμια, στην ουσία δεν θα μπορεί να υπάρξει κανένα έργο ξανά εξυγχρονισμού και αναβάθμιση αυτών των αεροδρομίων από δημόσιους πόρους. Θα θεωρείται αθέμητος ανταγωνισμός. Θα έχουμε ένα πάγωμα των υποδομών στο νησί. Και αυτό είναι επίσης κάτι που πρέπει να ληφθεί υπόψη. Και είναι και η απάντηση που δίνει η Επιτροπή σε μια αντίστοιχη ερώτησή μου για την ΕΙΑΣ. Ναι. Ότι θέτουν πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ σημαντικό για την Επιτροπή. Και όταν γίνεται οποιαδήποτε επένδυση, αυτή
να μην λειτουργεί ως, να μην ωφελεί μια υποδομή, ένα αεροδρόμιο απέναντι σε ένα άλλο. Σε περίπτωση ιδιωτικοποίησης, όπου πλέον θα έχουμε ένα ανταγωνισμό αεροδρομίων, εκεί πέρα δυστυχώς θα βιώσουμε και το φαινόμενο που δεν έχει προβλέψει η κυβέρνηση. Δεν θα μπορεί πλέον να ενισχύσει τις δημόσιες υποδομές της. Εκεί δεν θα μπορεί, όπως ξέρουμε, τα ιδιώτες που θα αγοράσουν το αεροδρόμιο, σχεδόν αποκλείεται να επενδύσουν στην εξέλιξη της ανάπτυξης των υποδομών. Άρα θα μιλάμε για μια κρίση η οποία θα έχει στάσιμες υποδομές από εδώ και μπρος. Είναι κάτι που έχουμε δει και αλλού να γίνεται. Κυρία Σένη, αφού στεκόμαστε και στο νερό και νομίζω ότι πρέπει να το κάνουμε, ακόμα και όσοι το είχαν ιδιωτικοποιήσει στην Ευρώπη, βλέπε Γερμανοί, το ξαναπήραν πίσω. Ποιο είναι το κριτήριο για να ιδιωτικοποιούμε εμείς στρατηγικής σημασίας δομές την ώρα που όλοι ο υπόλοιπος κόσμος πράττει διαφορετικά? Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν τα πραγματικά κίνητρα και τα δηλωθέντα κίνητρα. Αυτό που δηλώνει η κυβέρνηση είναι ότι χρειάζεται να συλλέξει έσοδα της ιδιωτικοποίησης με συμβατική της δέσμευση. Οπότε τι πουλάει τα εσαφικά αυτά που οι επιχειρήσεις δημόσιες που συμβάλλουν στο πρωτογενές πλεόνασμα. Που δίνουν έσοδα τα οποία δεν θα μπορέσουν, θα πρέπει η κυβέρνηση να τα βρει για να συνεχίσει να έχει το δηλωμένο αυτό πλεόνασμα. Ναι, αλλά ξέρετε. Να βάλει άλλα μέτρα να πάρει. Mm-hmm. Πάντως, όπως διαπιστώθηκε, ακόμα και αυτές οι περίφημες αποκρατικοποιήσεις του ΤΑΙΠΕΔ, που είναι και ψίχου, λένε περίπου 28 εκατομμύρια τα όσα έχουν υποτίθεται αποδώσει μέχρι σήμερα, δεν έχουν καταβληθεί τα χρήματα. Δηλαδή, όλο αυτό είναι εικονικό πράγμα. Ή άλλες φορές βλέπουμε επιχειρηματίες να παίρνουν δάνεια από δημόσιες τράπεζες για να συνεχίσουν να την ιδιωτικοποίησή τους, να αγοράσουν μια δημόσια επιχείρηση. Και όχι μόνο αυτό, βλέπουμε και κάτι ακόμα. Θα επανέλθω στο θέμα του νερού της Θεσσαλονίκης, ένα θέμα που έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Εκεί πέρα, ακριβώς όπως το αεροδρόμιο των Χανίων, έχουμε 101 εκατομμύρια επενδύσεις, δημόσιες και ευρωπαϊκά χρήματα που επενδύονται στις υποδομές. Έχουμε 18 εκατομμύρια καθαρά μετά φόρων έσοδα κέρδη μετά για το 2012, όπως και στο αεροδρόμιο του Χανίων έχουμε 10 εκατομμύρια κέρδη, και έχουμε μια πώληση της τιμής της ΕΙΑΣ, και φαντάζομαι αντίστοιχη θα είναι η κατάσταση και για το αεροδρόμιο του Χανίων, στα περίπου 110 εκατομμύρια ευρώ. Μια τιμή έχουν βγάλει. Έχουν βγάλει φαίνεται μια τιμή για όλα, δηλαδή είναι απίθανο αυτό που γίνεται. Ναι, έχετε δίκιο. Στο ΔΕΙΑΣ έχουμε και 50 εκατομμύρια αποθεματικό, δηλαδή ο ιδιώτης. Με 110 εκατομμύρια, παίρνει 50 εκατομμύρια αποθεματικό που έχει η εταιρεία, παίρνει τα 18 εκατομμύρια έσοδα κάθε χρόνο και 110 εκατομμύρια επενδύσεις. Και ξέρετε κάτι, ήρθε ο ενδιαφερόμενος επενδυτής, σε εισαγωγικά επενδυτής, και δήλωσε ότι του φαίνεται τιμή ακριβή. Μιλάμε για εξαγορές, τις οποίες αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται να πάρουν αυτές τις τις κερδοφόρες δημόσιες επιχειρήσεις θα βγάλουν οποιαδήποτε χρήματα πληρώσουν στα πρώτα 3-4 χρόνια. Είναι σκανδαλώδης. Τώρα, δεν υπάρχει επένδυση, δεν υπάρχει δραστηριότητα στην οποία μπορεί να επενδύσει οποιοδήποτε πολίτης στα χρήματά του και να έχει απόσβεση σε 3-4 χρόνια. Αυτό λέγεται τοκογλυφία. Δεν έχει σχέση με υγιής οικονομικές δραστηριότητες. Πάντως, δεν υπάρχει στο χώρο του τομέα κάτι αντίστοιχο. Εγώ θα επιμείνω ότι βάζουμε την ίδια τιμή παντού, δηλαδή αεροδρόμιο, νερό, χρυσός, Χαλκιδική. Τα 100 με 110 εκατομμύρια φαίνεται ότι είναι έτσι η τιμή που έχουμε δώσει τυχαία και ότι πιάσουμε. Παρ' όλα αυτά, θέλω να γυρίσουμε και στο πολιτικό στίγμα δεδομένων των ευρωεκλογών που έρχονται, κυρία Σένη, να μας μεταφέρετε το κλίμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση γύρω από το στίχημα της Ενωμένης Ευρώπης, τον ευρωσκεπτικισμό και τους σοσιαλιστές ή και σοσιαλδημοκράτες. Η Ελλάδα θα έχει κενό. Όπως βλέπετε, οι 58 ατύχησαν, η ελιά ξεράθηκε πριν ανθίσει. Ο κύριος Βενιζέλος φαίνεται να αγνοεί το τι συμβαίνει γύρω του και επιμένει να συμπράττει με τη Νέα Δημοκρατία και να αποδέχεται το ρόλο που το δίνει ο κύριος Σαμαράς, να εμφανίζεται αυτός ως ο έχων όλες τις κακές αποφάσεις. Θέλω να σας ρωτήσω
Πόσο αισιόδοξο είστε για το παρόν και το μέλλον των σοσιαλιστών και των σοσιαλδημοκρατών στην Ευρώπη και ειδικά της Ελλάδας, των Ελλήνων σοσιαλιστών? Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή οι σημαίες και οι ταμπέλες δεν αφορούν τόσο πολύ τον κόσμο. Αυτό που αφορά τον κόσμο είναι αν θα μπορέσουμε να προστατεύσουμε τα δημόσια αγαθά, τους δημόσιους πόρους, αν αυτές οι υγιείς επιχειρήσεις που υπάρχουν στο δημόσιο, που συμβάλλουν στον ελληνικό προϋπολογισμό, που μας επιτρέπουν να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις, θα παραμείνουν στο δημόσιο να μπορούν να προσφέρουν αυτά τα έσοδα στο δημόσιο προϋπολογισμό. Αν οι κοινά αγαθά, όπως το νερό, θα παραμείνουν σε δημόσιο διαχείριση, αν θα σταματήσουμε, να δούμε ένα πολύ απλό παράδειγμα με το ΕΣΠΑ. Αυτή τη στιγμή όλα τα χρήματα πάλι του ΕΣΠΑ πάνε στις μεγάλες υποδομές, που είναι κυρίως οι δρόμοι, υποδομές που είναι υπό ιδιωτικοποίηση, υποδομές στις οποίες δρόμους, στις οποίες θα βάλουν ιδιώτες πάρα πολύ ακριβά πρόστιμα, ιδιώδια, και τελικά οι πολίτες θα έχουν δυσκολία να τις χρησιμοποιήσουν. Παράλογη χρήση των χρημάτων, παράλογο μοντέλο ανάπτυξης. Η Ελλάδα εξαρτάται από τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είναι αυτές που παρέχουν το 79% της απασχόλησης και πραγματικά χρειαζόμαστε μια αλλαγή πολιτικής εδώ πέρα. Ποιος θα την κάνει, κυρία Σέρη? Και ποιος θα την επιχειρήσει, γιατί οι αλλαγές γίνονται με πολιτικές προτάσεις, μέσα από πολιτικά σχήματα που έχουν σαφώς προσδιορίσει ότι δεν συντάσσονται με τον φιλελευθερισμό, γιατί αυτός είναι ο φιλελευθερισμός, αλλά έχουν μια διαφορετική πρόταση για την κοινωνία. Ναι, βλέπουμε ξαφέστατα ότι ο κ. Βενιζέλος αδυνατεί να αποκτήσει αυτές τις διαχωριστικές γραμμές. Βλέπουμε σαφέστατα ότι υπάρχει ένα τέτοιο κοινωνικό ζητούμενο και έτοιμα στην κοινωνία μας. Ναι. Για μένα οι λύσεις έρχονται από την αριστερά και την οικολογία. Είναι πάρα πολύ σαφές και είναι νομίζω σαφές και από τη στάση μου όλα αυτά τα χρόνια. Επομένως, βλέπετε ότι θα πρέπει να υπάρξει μια πιο δραστική αλλαγή και μια πιο ξεκάθαρη πολιτική πρόταση που να διαφοροποιείται σαφώς από το μοντέλο αυτό που επικρατεί σήμερα. Ναι, το μοντέλο αυτό δεν λειτουργεί, αυτό είναι νομίζω σαφές. Δεν είναι μόνο οι επιβαλλόμενες πολιτικές από το εξωτερικό, που προφανώς και υπάρχει σοβαρό ζήτημα και δημοκρατίας και στην συμμετοχή των ευρωπαϊκών θεσμών στις τρόικες και το τι έχει γίνει με τις λεγόμενες μεταρρυθμίσεις στην Ελλάδα και στις άλλες χώρες που περάσανε από το φαινόμενο της τρόικας. Υπάρχει πάρα πολύ σημαντικό πολιτικό ζήτημα και δημοκρατίας και της δημοκρατικής λειτουργίας της Ευρώπης, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε και να διορθώσουμε τα κακό κείμενα. Την ίδια στιγμή όμως και οι εθνικές επιλογές είναι επιλογές που ωφελούν 2-3 οικογένειες επιχειρηματιών. Είναι επιλογές που δεν ωφελούν το κοινωνικό σύνολο. Νομίζω ότι και στην περίπτωση του αδρομείου των Χανίων κάτι αντίστοιχο πρόκειται να δούμε. Και χρειάζεται πραγματικά να σταθούμε απέναντι σε αυτές τις επιλογές, αλλά και να προτείνουμε την εναλλακτική. Η εναλλακτική είναι ακριβώς τους πόρους που αυτή τη στιγμή διαθέτουμε μέσω του ΕΣΠΑ, μέσω των διαχρονικών ταμείων, προς τα που σκορευθύνουμε. Σκορευθύνουμε για πάλι, για ακόμη μια φορά, εκεί πέρα που θα κερδίσουν οι 2-3 κατασκευαστικές εταιρείες, εκεί πέρα που θα επενδύσουμε σε υποδομές που θα ιδιωτικοποιηθούν αμέσως, στις οποίες θα μπουν δρόμους και στις οποίες θα μπουν διόδια που θα κάνει απογορευτική ή δύσκολη τη χρήση για τους πολίτες, ή προς τις δραστηριότητες που έχουν αναδιανομήσει την κοινωνία. Διαθέτουμε χρήματα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όσο πιο κοντά γίνεται στην οικογενειακή μονάδα. Και αυτές οι δραστηριότητες μπορούμε πραγματικά να έχουμε και αποτέλεσμα στην ανάπτυξη, αλλά και αποτέλεσμα στην απασχόληση, που είναι και το κρίσιμο ζητούμενο αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν συγκεκριμένα μέτρα, αν θέλετε να πούμε τις λεπτομέρειες. Κύριε Σέρη, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας στην εκπομπή. Να είστε καλά, καλή δύναμη, καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, γεια σας.